παρατηρήσει το καλοκαίρι ότι πρίζεσαι περισσότερο, δεν χωράς καλά στο τζιν σου, ακόμα και τα δαχτυλίδια σου δυσκολεύονται να μπουν. Γενικά τα άκρα είναι πρισμένα. Αν αυτό συμβαίνει και σε σένα, τότε είναι αυτό το βίντεο που σε αφορά. Καλησπέρα, είμαι η Νάγια Τάτου και εδώ είναι το εναλλακτικό μου κανάλι Νάγιας Holistic Balance. Όπως κάθε Παρασκευή στο Friday Holistic, σήμερα εξετάζουμε το θέμα του πριξίματος των άκρων από την άποψη της κινέζικης ιατρικής και του βελονισμού. Τι έχει λοιπόν να μας πει για αυτή τη συνθήκη η κινέζικη ιατρική? Καταρχήν να πούμε ότι ο σπλήνας γνωρίζουμε ότι είναι υπεύθυνος κατά μία έννοια για τα θρεπτικά συστατικά, να γίνει η απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών, να γίνουν υγρά και να διαμοιραστούν στο σώμα. Ωστόσο, εάν δεν λειτουργεί εύρυθμα, που συμβαίνει αυτό και τι τον χαλάει σαν συνθήκη, τα παγωμένα αυτή την περίοδο. Ο μεσημβρινός του σπλήνα για να λειτουργήσει ομαλά δεν θέλει τα παγωμένα τρόφιμα, τα παγωμένα ροφήματα, τα παγωτά, όλα αυτά λοιπόν που καταναλώνουμε το καλοκαίρι. Γιατί παθαίνει σοκ, ας πούμε, τα κύματά του δεν λειτουργούν αρμονικά σε σχέση στη συνέχεια και με τον μεσημβρινό των πνευμόνων και έτσι αντί να κατέβει το τσι, η ενέργεια από τους πνεύμονες και να πάει προς τα κάτω για να αποβληθεί, λόγω της ανομαλίας που υπάρχει μεταξύ του μεσημβρινού του σπλήνα και των πνευμόνων, ανεβαίνει το φλέγμα και έτσι δημιουργείται μπλοκάρισμα και στη λέμφο. Και βέβαια όχι μόνο αυτό, εάν είμαστε και λίγο καπνιστές ή έχουμε μία τάση να καθόμαστε και πάρα πολύ στο air condition, υπάρχουν και φλέγματα που ανεβαίνουν και δημιουργούν φραγμό και στους πνεύμονες. Είναι μια πολύ γνωστή συνθήκη. Γι' αυτό άλλωστε στην πρωινή ρουτίνα, μάλιστα το είχα κάνει και πρόσφατα την προηγούμενη εβδομάδα σε ένα μικρό short βίντεο, το οποίο ανέβηκε και στο λογαριασμό μου στο Instagram, ξεκινάω τη μέρα με ένα ζεστό ρόφημα. Δεν έχει σημασία να τελειώσει, να το πιούμε ολόκληρο, αλλά είναι πολύ σημαντικό να πιούμε κάτι ζεστό για να κινητοποιήσουμε τον σπλήνα που αυτή την περίοδο λόγω ζέστης δουλεύει υπερορίες. Άλλωστε σε χώρες οι οποίες είναι πολύ θερμές, όταν μπαίνεις σε ένα μαγαζί π.χ. στην Αίγυπτο, τι σε κερνάνε? Αν έχετε πάει, όσοι έχετε πάει θα το γνωρίζετε. Ένα τσάι. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν γιατί έτσι βοηθάει τη συνθήκη να ξεδιψάσει ο οργανισμός, διότι διαφορετικά με το παγωμένο σοκάρεται. Και έτσι είπαμε, αρχίζει μια περίεργη συνθήκη γιατί εμπλέκονται τρεις μεσημβρινοί, όπως είπαμε ο μεσημβρινός του σπλήνα που ρυθμίζει την αποβολή των υγρών, άρα και τη λέμφο, ο μεσημβρινός των πνευμόνων που έχει την τάση να κατεβάσει το τσι, το φλέγμα προς τα κάτω για να αποβληθεί και από τον οργανισμό, δεν μπορεί να το κάνει όταν σοκάρεται από κάτι παγωμένο και βεβαίως την τελευταία διαλογή θα την κάνει σαν βαλβίδα νερού, ποιος άλλος, τα νεφρά, η ουροδόχος κίστη, το διπλό ζευγάρι αυτό του στοιχείου του νερού, που είναι υπεύθυνα για να αποβάλουν το περιττό, τα υγρά και έτσι να γίνει και η αποστράγγιξη του οργανισμού από τα περιττά. Αφού πρώτα όμως, τι έχει γίνει μια ομαλή συνθήκη μεταξύ του μεσημβρινού, του σπλήνα, των πνευμόνων που παίζει μεγάλο και καθοριστικό ρόλο γιατί θα κατεβάσει, όπως είπαμε, το φλέγμα, το περιττό και το άχρηστο για να φύγει, διότι διαφορετικά και οι πνεύμονες, ταράζεται το Reiki των πνευμόνων, ταράζεται η ομαλή ροή και τι κάνει? Δημιουργεί φλέγμα. Οπότε αν είμαστε και καπνιστές, ένας λόγος παραπάνω, δημιουργείται φλέγμα στους πνεύμονες και έτσι έχουμε και μια περίεργη συνθήκη στο αναπνευστικό σύστημα. Από την άλλη τα νεφρά είναι αυτά που θα κάνουν την αποσυμπίεση, θα απελευθερώσουν το περιττό υγρό, αλλά σε όλη αυτή τη διαδικασία όμως υπάρχει και κάτι ακόμα που λέγεται σενζάο. Είναι ο τριπλός θερμαστής, ο άνω μέσος θερμαστής, ο οποίος παίζει το ρόλο του παρατηρητή και ενορχιστρωτή. Δεν είναι κάποιο όργανο, δηλαδή δεν αποδίδουμε στο σενζάο έναν μεσημβρινό οργάνο, αλλά περισσότερο μία κατάσταση λειτουργίας μεταξύ των μεσημβρινών που είναι και ο ρυθμιστής. Είναι αυτός δηλαδή που θα φτιάξει τη θερμοκρασία του σώματος σε σχέση με τις εξωτερικές συνθήκες. Είναι ο θερμοστάτης δηλαδή του σώματος. Οπότε αυτοί οι τέσσερις μαζί όταν
ενεργοποιούνται αρμονικά και συνλειτουργούν αντί να εμποδίζει ο ένας και να σαμποτάρει τον άλλον, τότε έχουμε αποβολή της λέμφου και έτσι δεν υπάρχει το λεγόμενο πρίξιμο. Οπότε, αν θα μπορούσα να προτείνω κάτι, αυτό θα ήταν σίγουρα τα πρωινά, όσο και να σας είναι δύσκολο, να ξεκινάτε με λίγο χλιαρό προς θερμό νερό ή κάποιο αφέψιμα. Στην πορεία να υπάρχει πολύ καλή ενυδάτωση μέσα στην ημέρα για να υπάρχει και αποβολή. Και ένα ακόμα τρίκ. Όσο μπορείτε, αν νιώθετε ότι είσαστε πολύ πρισμένοι για κάποιες μέρες, αποφύγετε τα γαλακτοκομικά. Τα γαλακτοκομικά, επειδή δημιουργούν φλέγμα στον οργανισμό, δημιουργούν και πριξίματα στο πεπτικό και έτσι κατά συνθήκη επικρατεί ένα γενικότερο πρίξιμο στον οργανισμό. Όσο αποβάλουμε για λίγο, όχι για πάντα, τα γαλακτοκομικά από τη διατροφή μας, μπορούμε να δούμε και την αποβολή των υγρών από το σώμα, την αποστράγγιξη της λέμφου και έτσι να νιώθουμε το σώμα πιο ανάλαφρο, να έχει ξεπριστεί και λιγότερο αυτή τη δύσκολη συνθήκη της κατακράτησης στους αστραγάλους και το βάρος στα πόδια. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Επαναλαμβάνω, όχι για πολύ. Για λίγο χρονικό διάστημα διακόπτουμε τα γαλακτοκομικά. Πολύ καλή ενυδάτωση και όχι παγωμένα τρόφιμα ή ροφήματα, γιατί είπαμε, σοκάρουν το μεσημερινό του σπλήνα και εδώ τον χρειαζόμαστε να λειτουργεί αρμονικά. Αυτά ήταν σήμερα αυτά τα μικρά tips για τον οργανισμό μέσα από την κινέζικη πάντα ιατρική. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ακολουθήστε το κανάλι, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι έτσι ώστε να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια αν είχατε ποτέ εμπειρία με βελονισμό, γύρω από τους μεσημβρινούς, αν υπάρχει κάποια επίγνωση, αν κάποια απορία υπάρχει και θέλετε να τη λύσουμε. Είσαστε στο κατάλληλο περιβάλλον για να συμβεί αυτό. Μέχρι την επόμενη φορά, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Επαναλαμβάνω, είναι καλοκαίρι, χρειαζόμαστε και θάλασσα και ναι, αυτό κάνει πολύ καλό γιατί κάνει και αποστράγγιξη της λέμφου η θάλασσα. Απολαύστε τις στιγμές με τους αγαπημένους σας, να περνάτε όμορφα, να κάνετε τα μπάνια σας, να έχετε επαφή κοντά στη θάλασσα γιατί είναι ευεργετικό και για το σώμα και για την ψυχή σας και μέχρι την επόμενη φορά ελπίζω να είσαστε όλοι πολύ πολύ καλά.